Γεια σας. Είμαι ένας από τους αρκετούς Έλληνες που έχουν εκνευριστεί από την κατάσταση που επικρατεί στη χώρα μας και εγώ ίδιος έχω απογοητευτεί από το όσα κάνει η Ελλάδα. Γιατί ρε παιδιά το κάνετε? Γιατί συνεχίζετε να ψηφίζετε Πασόκ και Νέα Δημοκρατία? Αυτοί δεν μας έχουν κάνει καλό τώρα. Τι πάει και δίνετε 29% στη Νέα Δημοκρατία? Γιατί θα κάνει κάτι καλύτερο? Εγώ τόσο χάλια που μας έχουν κάνει. Γιατί δεν έχει κάνει μόνο ο Παπανδρέου τα πράγματα. Από όταν κατάλαβα ότι η χώρα είναι χάλια, σταμάτησα να ασχολούμαι με ό,τι θα έκανε οποιοδήποτε στην ηλικία μου. Και άρχισα να ασχολούμαι περισσότερο με πολιτική και να βλέπω στις τηλεόρασης ειδήσεις. Δεν είναι απαράδεκτο που έχω καταντήσει και συνεχίζει να ψηφίζει και η Νέα Δημοκρατία. Πραγματικά η Ελλάδα με έχει απογοητεύσει. Και σε παρακαλώ μην με απογοητεύσει και πάλι, όπου να είναι εκλογές. Σε παρακαλώ. Μην ψηφίσετε Πασόκ τη Νέα Δημοκρατία. Μόνο αυτό. Ό,τι άλλο θέλετε κάντε. Δεν αντέχετε. Πώς αλλιώς γίνεται να διορθωθεί η κατάσταση? Πάτε και ψηφίσετε τη Νέα Δημοκρατία. Παιδιά, είμαστε χάλια. Γι' αυτό ρε παιδιά, και από μόνοι σας εμείς είμαστε η δημοκρατία, όχι αυτοί. Εσείς έχετε καταλάβει τόσο καιρό ότι είμαστε χάλια. Και μην πάτε να τους ψηφίσετε. Ναι. Τι. Δηλαδή, θα είσαι γελίος άνθρωπο άμα κάτσεις και ψηφίζεις πάλι κάποιον από αυτούς. Θα έχεις βγει ο ίδιος από μόνος σου ηλίθιος. Σε παρακαλώ, μην με απογοητεύσεις στην Ελλάδα. Είμαι μικρός σε σχέση με όλους αυτούς που ασχολούνται. Τώρα μπορεί να δω αρκετά dislikes, αλλά δεν με νοιάζει. Και εσύ όμως τώρα φίλο πας να κάνεις dislike, σε παρακαλώ, κατάλαβε ότι εγώ δεν ζω πάρα πολύ καλά. Καταλαβαίνω υπάρχουν χειρότερες, είμαστε ειλικρινείς, εγώ δεν είμαι τόσο χάλια. Έχουν γίνει και στους γονείς μου, έχουν γίνει πολλές περικοπές και δεν ξέρω και εγώ τι γίνεται στους γονείς μου, αλλά φίλε μην κάνεις την ίδια μαλακία με τις προηγούμενες χρονιές. Τι άλλο μπορώ να σου πω? Και από μόνος να μην φοβάσαι αν θα έχει κάποια συνέπεια για την αντίδρασή σου.